Είσαι μεγάλος σε ηλικία και θες να κάνεις κάτι για να γυμναστείς. Θα σου δείξω 3 εύκολες ασκησούλες για όλο το σώμα που είναι απαραίτητο να βάλεις στο πρόγραμμά σου. Πρώτη άσκηση, σηκώνομαι και κάθομαι από την καρέκλα. Κάθισμα, εδώ. Κάθομαι, χέρια μπροστά. Ανεβαίνω, εκπνοή. Ίσια πλάτη, βγάζω πρώτα, λεκάνη πίσω, κατεβαίνω. Εκπνοή πάνω, εισπνοή κάτω. Δουλεύω 10 με 15 επαναλήψεις αυτή. Δεύτερη άσκηση, δουλεύουμε deadlift. Σκύβω, ανεβαίνω, δικέφαλους, ώμους. Παίρνω τα κιλά που μπορώ να σηκώσω όταν κάνω ώμους. Εδώ, δεν βάζω υπερβολικά κιλά. Αυτή είναι η δεύτερη. Δουλεύω 10 με 15 επαναλήψεις και από αυτή. Και τρίτη, πάω πίσω την καρέκλα και από εδώ σηκώνω. Μύτες πάνω και κάτω. Μύτες πάνω και κάτω. Εάν μου είναι εύκολο, στον αέρα για να εκπαιδεύσω και ισορροπία. Έκπνοη πάνω, εισπνοή κάτω. Έκπνοη πάνω, εισπνοή κάτω. Κάνω και 15 επαναλήψεις από αυτή, 3 με 7 γύρους. Και ξεκινάω να βελτιώνω τη φυσική μου κατάσταση.